Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πες γεια Μαρία μου αν θέλεις. Ωραία. Γεια σας, έχω ένα βίντεο με τα γατάκια. Έχω πάρα πολύ καιρό να σας τα δείξω. Πες γεια Μαρία μου. Γεια. Λοιπόν, εσύ όπως βλέπετε μου είμαι παντόφλες. Και εδώ πέρα καθόμασταν στον κήπο και ποτίζαμε τα λουλούδια. Και τώρα θα πάω να σας δείξω τον Ηλία. Έχει μεγαλώσει πάρα πολύ. Πραγματικά σας το λέω τώρα. Και συγγνώμη έχω τόσες μέρες να ανεβάσω βίντεο. Ωραία, λοιπόν. Α, είναι και η Σόφη εκεί, λοιπόν. Μισό να σας τους δείξω. Θα σας τους δείξω λιγάκι. Σου είπα και επειδή κάποιος το έχει κλείσει αυτό εδώ πέρα, νομίζω το κλείσει η Μαρία, δεν ξέρω. Λοιπόν, και εδώ πέρα είναι ο Ηλίας και η Σόφη. Για η Σόφη νομίζω είναι έγκυος, δεν ξέρω. Νομίζω είναι έγκυος. Και εδώ ο Ηλίας, βλέπετε, είναι μέσα στο κρεβάτι και το παιδί της έχουμε κρεβατάκι και όλα και να ξαπλώνουν τα βράδια. Και γενικά όταν είναι παγωνιές για να ξαπλώνουν εκεί πέρα. Οπότε, να τον Ηλία και την Σόφη. Έχω 3 γάτους. Γενικά τους ταΐζω και τους σκουπίζω κιόλας. Και το σεντονάκι τους το σκουπίζω φυσικά για να είναι σε ένα καθαρό περιβάλλον. Ναι, μπορείτε να βλέπετε η Σόφη τώρα τρώει και ο Ηλίας ξαπλώνει στο κρεβάτι του, είναι έτοιμος να τον παρήσω πολύ. Λοιπόν, τώρα μου σου είπε και να πάω να σας ξαναδείξω που φωνάζει. Να σας το ξαναδείξω. Είμαι σίγουρη πως σας έλειψαν τα γατάκια και πάω να σας δείξω και τον Θανάση τώρα. Πάω να σας τον δείξω. Λοιπόν, και κάπου εδώ είναι, δεν ξέρω, κάπου εδώ. Λοιπόν, Θανάση, νάτος, ξαπλώνει. Ξαπλώνει το Θανασάκι μου. Δεν είναι κούκλος. Είναι κούκλος, σωστά λοιπόν. Και κοιμάται, οπότε μπορείτε να δείτε, παιδιά. Ο γλυκούλης μου. Είμαι σίγουρη σας έλειψαν τα γατάκια, γι' αυτό είπα σήμερα, μιας και είχα πάρα πολλές μέρες να ανεβάσω βίντεο στο κανάλι μου, να ανεβάσω τώρα και παιδιά, σας παρακαλώ κάντε με εγγραφή. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο. Like, sub και bye!